Γεια σας. Σήμερα θέλω να σας μιλήσω σχετικά με τα προϊόντα που είχα πάρει, τα ELF, και για την άποψη που έχω πλέον πάνω σε αυτά τα προϊόντα. Όσοι δεν ξέρετε, είχα πάρει πριν 2 εβδομάδες περίπου από το islipsface.co.uk κάποια προϊόντα της ELF, και αυτά τα χρησιμοποίησα και με τα μόνα που έχω μείνει ευχαριστημένη μέχρι στιγμής είναι τα πινέλα. Έχω πάρει 3 πινέλα, ένα για ρούζ ή πούδρα, ένα blending brush και ένα απλό πινέλο για σκιά. Το πινέλο για τη σκιά μου άρεσε γιατί χρησιμοποιούσα μια σκιά που έχει πολύ λεπτό και μικρό glitter, χρυσόσκονη, το οποίο κανονικά θα πρέπει να πέσει και να έχω πολύ μετά στα μάτια μου, αλλά όλος περίεργος το πινέλο το κράτησε αυτή τη σκιά και έμεινε όλη στο κινητό βλέφαρο, την έβαλα και μου έκανε εντύπωση αυτό, δηλαδή αυτό μου άρεσε. Όπως και η blending brush πινέλο ανάμειξε πολύ καλά τις σκιές, και το πινέλο της πούδρας και αυτό μια χαρά, δεν είχα κανένα πρόβλημα. Τώρα στα υπόλοιπα προϊόντα που πήρα, είχα πάρει 2 primer, επειδή όπως είχα πει τα μάτια μου, επειδή το δέρμα μου είναι μεικτό και λαδώνω στο ταφ και συνεπώς και τα μάτια μου, δεν μένανε οι σκιές. Είχα πάρει 2, είχα πάρει ένα sear, δηλαδή δεν είχε καθόλου χρώμα, δεν έμεινε καθόλου χρώμα στο μάτι, και ένα άλλο στο χρώμα της σαμπάνιας, το οποίο μάλιστα γιατί άφηνε ένα χρώμα και άφηνε και γυαλάδα και λίγη ασημόσκονη. Το φόρεσα αυτό μια μέρα και μετά από 2-3, άντε να πω το πολύ 5 ώρες, είδα ότι δεν μου είχε μείνει στο μάτι, είχε κάτσει στο σημείο που ενώνεται το κινητό με το κινητό βλέφαρο με το υπόλοιπο βλέφαρο, που αυτό μου συμβαίνει στις σκιές δηλαδή, και αυτό δεν μ' άρεσε καθόλου. Σε ό,τι αφορά στο primer με το χρώμα, χωρίς χρώμα δεν ξέρω, δεν το έχω βάλει ακόμα. Και επίσης είχα πάρει τις βλεφαρίδες που δεν τις έχω βάλει ακόμα, μια βλεφαρίδα σε κομμάτια που βάζεις, ας πούμε, μόνο στην άκρη, και μετά με τα 2 eyeliner, το μαύρο και το μπλε, το σκούρο το μπλε. Το μαύρο δεν το έχω χρησιμοποιήσει ακόμα, το μπλε που χρησιμοποίησα όμως, το έβαλα, εντάξει, μια χαρά το πινέλο, απλά και αυτό μετά από 1-2 ώρες το χρώμα μεταφερόταν στο πάνω μέρος του βλεφάρου, και εντάξει, δεν ήταν και πολύ χοντρή η γραμμή που έκανα, και αυτό δεν μ' άρεσε. Εντάξει, δεν είχα βάλει κάτι από κάτω, νομίζω και μια φορά δεν είχα βάλει. Τη δεύτερη όμως μπορεί να είχα βάλει το primer εκείνο, το σαμπανιζέ, το χρώμα σαμπανιζέ, αλλά και πάλι δεν μ' άρεσε γιατί μεταφερόταν το χρώμα του eyeliner στο πάνω μέρος του βλεφάρου και δεν μ' άρεσε. Και επίσης και δεν έμενε και πολύ το χρώμα, σε κάποια στιγμή δεν είχε μείνει καλά, γιατί έβλεπα κάτι, γέλαγα και είχε ξεκινήσει να φεύγει το χρώμα.
έτσι, χωρίς λόγο. Και σχετικά με αυτά τα προϊόντα δεν έχω μείνει πολύ ευχαριστημένη. Συνιστώ σε όσους ενδιαφέρονται να πάρουν την Έλα της Self που είναι φθηνά. Και για primer να απευθυνθούν σε κάποια άλλη εταιρεία λογικά. Γιατί άμα είστε κι εσείς με δέρμα λιπαρό ή μειχτό που λαδώνει στο ταφ, δεν νομίζω να σας κρατήσω αυτό το primer, δηλαδή δεν έχω μείνει ευχαριστημένη. Και σχετικά με τα eyeliner, αυτά τα προϊόντα είναι να τα πάρουν άτομα που έχουν κανονικό δέρμα ή ξηρό δέρμα, που δεν έχουν κανένα φόβο να τους τρέξει η σκιά, το μολύβι, το eyeliner. Για άτομα που έχουν πρόβλημα, συνιστώ κάτι λίγο πιο επαγγελματικό. Άμα μπορούν να δώσουν τα λεφτά τους σε κάτι πιο επαγγελματικό, να το κάνουν. Και εγώ αυτό θα κάνω μελλοντικά. Εντάξει, τώρα έχω πάρει 2 primer που θέλω να το τελειώσω πρώτα και μετά να ξεκινήσω κάποιο άλλο προϊόν. Αλλά αυτά σχετικά με τα προϊόντα. Άμα έχετε κάποιες απορίες, κάτι δεν σας κάλυψε, κάποια άποψη μου δεν σας άρεσε ή έχετε κάποια αντίθετη άποψη, να μου το πείτε. Εγώ αυτά τα προϊόντα, τα συγκεκριμένα primer, την Έλα, eyeliner και βλεφάριδες έχω πάρει από την ELF. Σε κάποια με ευχαριστημένη, σε κάποια άλλα δεν έμεινα. Δοκιμάστε κι εσείς, μπορεί εσείς να έχετε άλλο τύπο δέρματος, να έχετε διαφορετικό τύπο δέρματος και μπορεί να σας κάθονται. Αυτά. Θα τα ξαναπούμε. Γεια σας.